Και έχουμε λοιπόν στην τηλεφωνική μας γραμμή τον υποψήφιο δήμαρχο Νέας Ιωνίας, τον κύριο Χρήστο Κανλή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ομολογώ πως το τραγούδι της αγωγής ήταν εξαιρετικά συγκινητικό και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το θυμήσατε. Ναι, ήταν για να σας υποδεχτούμε βέβαια, γιατί ο αγώνας αυτός που περιγράφεται σε αυτό το τραγούδι είναι διαρκής και είναι μπροστά σας, κύριε Κανλή. Έτσι ακριβώς. Η Νέα Ιωνία, μια πόλη με μεγάλη προοδευτική αγωνιστική παράδοση, μια πόλη με τους ιστορικούς δημάρχους αριστεράς, τον Γιάννη Δομνάκη και τον Ηρακλή τον Κότσι, και με πάρα πολλά που πρέπει να γίνουν για να αλλάξουν στην πόλη μας. Πάρα πολλά. Εσείς τα ξέρετε γιατί είστε γέννημα Θρέμα, είστε γεννημένος στη Νέα Ιωνία με καταγωγή μικρασιατική, δηλαδή πιο χαρακτηριστικό είδος πεθαίνεις. Ακριβώς. Είναι έτσι. Και έχετε φτιάξει ένα ψηφοδέλτιο στο οποίο είναι μέσα σε αυτό και βρίσκουμε και ονόματα πολύ αγαπημένων φίλων και συναδέλφων. Και είναι ένα ψηφοδέλτιο 50-50, κύριε Κανλή. Αυτό έχει ενδιαφέρον και δείχνει κιόλας και μία ταυτότητα. Έτσι ακριβώς. Είναι ένα ψηφοδέλτιο 50-50, πάρα πολλές φίλες από τις γειτονιές, από τα κινήματα, πάρα πολλοί φίλοι από τις γειτονιές, από τα κινήματα, πάρα πολλοί επιστήμονες και ενδιαφέροντες χαρακτήρες, αλλά το βασικό είναι ότι είναι άνθρωποι της γειτονιάς, με περπάτημα στη γειτονιά, με γύρωση αυτό που λέμε με την κοινωνία και φυσικά μια παράδοση στην αυτοδιοίκηση. Είναι πολύ βασικό και αυτό. Κύριε Κανλή, είδαμε λίγο έτσι τις θέσεις σας και αυτά τις προτεραιότητες που έχετε θέσει και ανάμεσα σε αυτά υπάρχει βέβαια και το κομμάτι των μεγάλων έργων, υπάρχουν και τα αντιπλημμυρικά στον Περισσό και ρωτώ για αυτά να μας πείτε, ακριβώς επειδή είναι ένα από τα πολύ φλέγοντα ζητήματα της χώρας. Και υπάρχει και η καταγγελία ότι η νυν Δημοτική Αρχή έχασε δημοπρατημένα αντιπλημμυρικά ύψους 20 εκατομμυρίων, αν ισχύει αυτό, κύριε Κανλή. Ναι, τα πράγματα είναι έτσι. Να σας δώσω πολύ γρήγορα με πινελιές και συμπυκνωμένα το τοπίο. Κοιτάξτε, η αυτοδιοίκηση, ο ρόλος της αυτοδιοίκησης είναι βαθύς και ουσιαστικός και βασικά πρέπει να κοιτάει την πρόοδο και να κοιτάζει μεγάλα έργα υποδομής και σε αυτή την κατεύθυνση. Στη συνεργασία φυσικά με την περιφέρεια, με την παλαιότερη διοίκηση περιφέρειας, είχαμε ευθυγραμμιστεί και είχαμε καταφέρει να χρηματοδοτήσουμε 3 μεγάλα έργα στην Νέα Ιωνία. Τα αντιπλημμυρικά του Περισσού, το υπόγειο χώρο στάθμης, ένα πολύ μεγάλο οικοδομικό τετράγωνο, το οικοδομικό τετράγωνο 150 στο κέντρο της πόλης που θα στήριζε και την τοπική αγορά, και το κομμάτι της πεζογέφυρας στην Παναγούλη. Αυτά και τα 3 έργα όχι απλά μελετήθηκαν, όχι απλά χρηματοδοτήθηκαν, όχι απλά δημοπρατήθηκαν, ξεκίνησαν κιόλας λίγο πριν τις εκλογές του 19 και μέσα σε αυτή την αυτοδιοικητική θητεία 19-23 με ενέργειες πολύ νεφελώδεις, πολύ παράξενες, η Δημοτική Αρχή σε συνεργασία με την τωρινή διοίκηση περιφέρειας, τον κύριο Πατούλη, κατάφεραν να διαλύσουν με απόφαση διάλυσης και τα 3 αυτά έργα και τα αντιπλημμυρικά του Περισσού. Και τα 3 αυτά έργα συνολικά ήταν με ύψους πάνω από 20 εκατομμύρια ευρώ και αυτή τη στιγμή είναι και τα 3 από καθεστώς διάλυσης. Και όχι μόνο αυτό, επιτρέψτε να τονίσω ότι όχι μόνο χάθηκαν 3 μεγάλα οραματικά έργα για την πόλη, όχι μόνο χάθηκαν 20 εκατομμύρια ευρώ, αλλά αυτή την θητεία η Περιφέρεια Αττικής δεν έχει χρηματοδοτήσει, δεν έχει δώσει ούτε 1 ευρώ για νέα, καινούργια, άλλου τύπου έργα. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για 2, για 8 χρόνια, για 9 χρόνια, όπου η Περιφέρεια Αττικής δεν έχει δώσει τίποτα ουσιαστικά στην Ιωνία. Μιλάμε και για η Δημοτική Αρχή δεν έχει ζητήσει τίποτα, έτσι. Προφανώς. Είναι μια πολύ άσχημη κατάσταση για την αναπτυξιακή εικόνα της πόλης μας. Μια από τις μεγάλες πόλεις της Βόρειας Αθήνας με πάνω από 100.000 κατοίκους, τα γνωρίζετε πολύ καλά. Και έτσι έχουμε και μία εικόνα σε όσους αναρωτιούνται για τις πλημμύρες. Πραγματικά, να λοιπόν πώς οδηγούμαστε καμιά φορά εκεί, όταν υπάρχει πρόβλεψη για έργα και οι τοπικές αρχές δεν κουνάνε το χέρι τους. Και μετά θα σου λένε πάλι κλιματική κρίση.
Ακριβώς. Νομίζω ότι σε αυτά τα θέματα η αυτοδιοίκηση παίζει θεμελιακό ρόλο. Είναι πολύ βασικό το τι βάζεις προτεραιότητα, τι επιλέγεις να προχωρήσεις μες στην πόλη σου. Και τα έργα, τα αντιπλημμυρικά, αλλά και γενικά τα έργα που θωρακίζουν την πολιτική προστασία, πλέον καταλαβαίνουμε όλοι το πόσο μεγάλη σημασία είναι. Όταν αυτά τα έργα λοιπόν είναι δρομολογημένα, χρηματοδοτημένα, μελετημένα, έχουν προχωρήσει και για άγνωστες αιτίες, για πολιτικές αιτίες, αυτά διαλύονται, κάποιοι είναι υπόλογοι. Δεν είναι μόνο τα μεγάλα έργα, κύριε Κανλή, διαλυμένα, είναι και οι κοινωνικές υπηρεσίες και έχετε σχέδιο και ως προς τη στελέχωση, διότι υπολειτουργούν αυτή τη στιγμή, ό,τι υπάρχει υπολειτουργεί, έτσι. Δυστυχώς όλος ο κρατικός μηχανισμός από το 2011 και μετά, από τα μνημόνια και μετά έχει αποσαφρωθεί. Όμως στην Ιωνία είχαμε το ευτύχημα να χτίσουμε μια πολύ δυνατή κοινωνική υπηρεσία από το 2011 ως και το 2019, όπου κράτησε τον κοινωνικό ιστό της πόλης πολύ, πολύ καλά συνδεδεμένο με το κοινωνικό παντοπολείο που αργότερα έγινε και μόδα, αν θέλετε, και σε υπόλοιπους δήμους και προχώρησε αρκετά. Αυτή τη στιγμή όμως η κοινωνική υπηρεσία που αθροίζει μέσα της ΑΚΑΠΗ, αφρίζει μέσα τις κοινωνικούς λειτουργούς, αφρίζει μέσα σε ένα σωρό παροχές προς τους αδύναμους συνδημότες, στους συμπολίτες μας. Αυτή τη στιγμή παραπέει με την έννοια ότι δεν έχει μόνο προσωπικό. Λειτουργεί με καθεστώς έκτακτης ανάγκης με συμβασιούχους ελάχιστους και όπως καταλαβαίνετε μια τέτοια εποχή όπου είμαστε σε μια βαθιά οικονομική κρίση. Βαθιά οικονομική κρίση. Μια προτεραιότητα μιας δημοτικής αρχής θα πρέπει να είναι πραγματικά η στήριξη των δημοτών. Δεν μπορεί αυτό να γίνει αν η κοινωνική υπηρεσία δεν πατάει γερά στα πόδια, δεν έχει ένα βηματισμό για να μπορέσει να στηρίξει και τους δημότες, αλλά να στηρίξει, εγώ θα πω και κάτι ακόμα, και τους επαγγελματίες που ενδεχόμενα να έχουν μεγάλη ανάγκη. Ενδεχόμενα να είναι πολλοί επαγγελματίες με κόκκινα δάνεια, να θέλουν μια συμβουλή, να θέλουν κατευθύνσεις. Κάτω από τη σκέπη μιας πολύ δυνατής κοινωνικής υπηρεσίας, όλα αυτά θα μπορούσε να δρομολογηθεί και να υπήρχε μια συγκροτημένη παρέμβαση της αυτοδιοίκησης. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Αυτό για μας είναι προτεραιότητα. Κύριε Κανλή, εμείς είμαστε εδώ η εκπομπή πολιτισμού του Κόκκινου, οπότε δεν μπορούμε να μην σας ρωτήσουμε για τους χώρους πολιτισμού στο Δήμο, για τους δημοτικούς χώρους πολιτισμού. Σε τι κατάσταση βρίσκονται, αν λειτουργούν, πώς λειτουργούν και αν έχετε εσείς κάποιο σχέδιο για αυτούς. Κοιτάξτε, ο πολιτισμός είναι ένας από τους κεντρικούς άξονες που πρέπει να ακολουθεί και να υπηρετεί κάθε δημοτική διοίκηση. Χαρακτηριστικά θα σας πω το εξής, ότι παλαιότερα υπήρχαν 3 πολύ ισχυρές εθελοντικές ομάδες στην Ιωνία, 2 εθελοντικές ομάδες, κινηματογραφικές ομάδες και 1 εθελοντική ομάδα στο Δημοτικό Θέατρο, με πολύ πλούσια παρουσία σχεδόν κάθε εβδομάδα στην πόλη. Αυτές οι εθελοντικές παρουσίες έχουν διαλυθεί. Έχουν διαλυθεί εδώ και 3 χρόνια, διότι δεν υπήρχε σημείο επαφής με την Δημοτική Αρχή. Αυτό δείχνει μια κουλτούρα που ακολουθεί ο κάθε δήμαρχος. Αλλά θα πω και κάτι άλλο. Γιατί να μπούμε και μερικά καλά. Τι εννοώ. Γιατί να μπορούμε, ας πούμε, στην Ιωνία να χτίσουμε εκδηλώσεις εισάξιου βεληνικούς με τις εκδηλώσεις που κάνουν ο Μωριδίνος που έχει το Χαλάνδρι. Το Χαλάνδρι έχει προχωρήσει πάρα πολύ με το κομμάτι των εκδηλώσεων στη Δεματιά. Είναι παράδειγμα για όλους. Γιατί να μπορούμε κι εμείς και άλλοι δήμοι να χτίσουμε πάνω σε αυτό το παράδειγμα. Αυτό είναι το παράπονο μου, αν θέλετε, και αυτό βάζω και σαν επίσης προτεραιότητα. Ναι, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τους δημότες αυτό, να υπάρχουν θεάματα δωρεάν και ποιοτικά, τα οποία παρέχονται από τη Δημοτική Αρχή. Και ένα άλλο θέμα, κυρία Κανλή, που έχει μπει πάρα πολύ πάνω στο τραπέζι τα τελευταία χρόνια είναι ο δημόσιος χώρος, και το έχετε θέσει και εσείς. Είτε μιλάμε για πλατείες, είτε για παιδικές χαρές, είτε για χώρους επικοινωνίας ακριβώς. Έτσι. Μου χαίρομαι πάρα πολύ που δίνετε αυτή την ευκαιρία να πω έτσι 2 λόγια. Ο δημόσιος χώρος είναι ιερός, πρέπει να προστατεύεται και να διεκδικείται από τους δήμους. Είναι βασική αρχή για όλες τις δημοτικές αρχές. Εδώ να πω με την ευκαιρία ότι αυτή την δημαρχιακή αυτή την τετραετία όχι απλά δεν μπόρεσε η Δημοτική Αρχή να απαλωτριώσει, να χαρίσει στους δήμοτες καινούριους χώρους, αλλά σε δικαστήρια κατάφερε να χάσει και χώρους. Ωραία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χάθηκαν χώροι σε δικαστήρια από λάθη, διοικητικά και πολιτικά λάθη,
τα οποία όμως στέρισαν τελικά, έχουν στερήσει πρωτόδικα τουλάχιστον, ολόκληρα οικοδομικά τετράγωνα. Είναι βασικό. Είναι πολύ βασικό. Ναι, πολύ βασικό. Βέβαια. Και να σας ρωτήσουμε και ένα θέμα το οποίο πάντα καίει τους δημότες και πάντα το συζητάμε, καθαριότητα, σκουπίδια, ανακύκλωση κλπ. Ναι, ναι. Ίσως το κορυφαίο θέμα της αυτοδιοίκησης, δηλαδή να ρωτήσεις κάποιον κάτοικο δημότη τι είναι αυτό που σε απασχολεί βασικά, θα μας απαντήσει το κομμάτι της καθαριότητας. Εγώ θα σας δώσω μια άλλη εκτίμηση. Δεν είναι μόνο η καθαριότητα, η καθημερινότητα δηλαδή. Θεωρώ ότι πλέον είμαστε το 2023, με φόντο το 2025, πρέπει οι Δήμοι να μπορούν να παρέχουν σοβαρή ανακύκλωση. Σοβαρή ανακύκλωση που θα αφήνει και ένα περιβαλλοντικό αποτύπωμα προστασίας στο περιβάλλον και κουλτούρα στους δημότες πώς να ανακυκλώνουν, και φυσικά αυτό θα καταλήξει κάποια στιγμή και σε οικονομικά καλύτερους όρους με χαμηλότερα δημοτικά τέλη. Το βασικό είναι να μπορείς να χτίσεις μια κουλτούρα ανακύκλωσης, κουλτούρα σεβασμού στο περιβάλλον. Είναι βασικό αυτό. Είναι πολύ βασικό. Νομίζω πλέον πρέπει να μιλάμε με ένα κοινό πράγμα ότι θα έχουμε καθαρές πόλεις, αλλά να πάμε για το επόμενο βήμα. Βέβαια, και είναι και αλληλένδετα πολλά πράγματα. Μιλάμε για κλιματική κρίση, μιλάμε για οικολογικές καταστροφές. Ναι, είναι όλα αυτά αλληλένδετα. Έτσι ακριβώς. Κύριε Κανλή, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία και ό,τι καλύτερο για το Δήμο της Νέας Ιωνίας. Ναι. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Χάρηκα πολύ που σας άκουσα και με ακούσατε. Και εμείς. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.